Με τώρα μια ωραία ιστορία. Μια φορά και έναν καιρό, το 1385, ήταν ένας Τουρκαλάς στρατιλάτης, είχε μια χατζάρα από εδώ μέχρι εκεί πέρα και αποφάσισε να στήσει το δικό του μικρό βασίλειο στη Βαλκανική. Το πρώτο που έκανε λοιπόν, ποιο ήτανε? Βρήκε τη βάση του και επανίδρυσε έναν ρωμαϊκό οικισμό που λεγότανε Βαρδάριον και του έδωσε το όνομα Γέννητσε η Βαρντάρ, δηλαδή ο νέος Βαρδάρης. Με την παραφθορά και τα λοιπά, το όνομα έφτασε να γίνει Γιαννιτσά. Εδώ ο Γενή Ευρενός έδωσε ρεσιτάλ γενικότερα στην ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και της Θράκης. Θα τον συναντήσουμε αργότερα και στην Κομοτηνή που είναι το σημερινό μας δώρο, γιατί και εκεί άφησε το δικό του στίγμα. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα γνωρίσουμε τώρα την πανέμορφη πόλη των Γιαννιτσών με τους 30.000 κατοίκους, σε μια πολύ μικρή απόσταση από την Θεσσαλονίκη. Εκεί λοιπόν θα δούμε όλα τα μουσουλμανικά μνημεία που παρέμειναν στο πέρασμα του χρόνου, κομμάτια της ιστορίας που μας είπε ο Γιώργος πριν από λίγο, του Γενή Ευρενού. Το μαυσολείο, τον πύργο του ρολογιού, το λουτρό, τεμένη και πολλά ακόμα. Πάμε. Φύγαμε. Τα Γιαννιτσά ήταν μια Οθωμανική πόλη την οποία ίδρυσε ο Γαζί Ευρενός, Τούρκος στρατιλάτης, που κατέλαβε μεγάλο μέρος της Βαλκανικής και μάλιστα το όνομα Γιαννιτσά σήμαινε κάτι καινούριο, κάτι νέο. Ναι, από τη λέξη γενή, που σημαίνει καινούριο, γεννιτζέ. Όταν ο Γαζί Ευρενός πέρασε στη Βαλκανική ως στρατηγός, ας πούμε, των τουρκικών, στρατευμάτων και κατέλαβε ένα μεγάλο τμήμα της, αφού πρώτα εγκαταστάθηκε στην Κομοτηνή, μετά στις Σέρρες, ήρθε και ίδρυσε μια καινούργια πόλη, τα Γιαννιτσά, και εγκατέστησε εδώ την οικογένειά του, η οποία για χρόνια διοικούσε αυτή την πόλη, σχεδόν μέχρι την απελευθέρωση δηλαδή των Γιαννιτσών. Και θεωρείται μια πολύ μεγάλη μορφή. Θεωρείται μεγάλη μορφή για τους Οθωμανούς και γι' αυτό και αγιοποιήθηκε. Δηλαδή μετά το θάνατό του το 1417, θαύτηκε εδώ που είμαστε, στο μαυσολείο του Γαζί Ευρενός, η παράδοση τον θεωρεί ότι πέθανε 129 χρονών. Αδύνατο. Θρύλος, έτσι. Υπάρχουν περιγραφές σε οθωμανικά χρονικά που τον παρουσιάζουν ψηλό, όμορφο. Απολάμβανε μεγάλης évνοιας από τους εκάστοτε σουλτάνους που έτυχε να περάσουν. Και στη συνέχεια οι απόγονοί του γέμισαν τα Γιαννιτσά με πολύ σημαντικά κτίρια, τα οποία τα γνωρίζουμε και από αυτά τα λίγα που σώζονται, περί τα 10 στον αριθμό, σε αυτή την πόλη. Αλλά ξέρουμε και από τις περιγραφές του Ευλιγιά Τσελεπή, ενός περιηγητή του 17ου αιώνα, είχε περί τα 15 τζαμιά, μικρότερα συνοικιακά τζαμιά, είχε ένα μεγάλο καραβάν σεράι, είχε χάνια, είχε αγορά, κρίνες, ημαρέτ, μεντρεσέ. Δηλαδή ήταν μια πόλη που είχε πάρα πολλά κτίρια, πάρα πολλά μνημεία. Από τα μουσουλμανικά μνημεία που σώζονται, ποια θα δει συνήθως ο επισκέπτης? Είναι 5 μνημεία τα οποία βρίσκονται σε έναν άξονα με έναν χαρακτήρα ιδιαίτερο το κάθε ένα.
ένα λουτρό, ένα μαυσολείο, ένα τζαμί, ένα μικρό τζαμί, ένας πύργος, που σε συνεργασία με το Δήμο Πέλλας θέλουμε να δημιουργήσουμε μια ενοποίηση με διαδρομές περιήγησης, με φυτεύσεις, με πινακίδες που θα έχουν πληροφοριακό υλικό το οποίο θα ενημερώνει τον επισκέπτη για τα μνημεία αυτά. Υπάρχουν και άλλα μνημεία βέβαια στην πόλη, τα οποία φιλοδοξούμε στο μέλλον να γίνουν επισκέψιμα. Και δίπλα από τα μουσουλμανικά μνημεία ο πεζόδρομος, που εδώ προφανώς χτυπάει η καρδιά της πόλης. Εδώ είναι η καρδιά της πόλης, καφετέριες, μπαράκια, ανοιχτά όλη την ημέρα, από το μεσημέρι μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Νέοι άνθρωποι συνεχίζουν, ζουν στον παλμό αυτής της πόλης. Αυτή ήταν η πόλη των Γιαννιτσών. Μας είπε νωρίτερα ο Γιώργος για τον Γεζή Ευρενό που αποφάσισε εκεί να στήσει το τσιφλίκι του ως κατακτητής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ήταν ο ίδιος Τούρκος Πασάς, ο οποίος σηματοδότησε την έλευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στα ελληνικά εδάφη. Είχε περάσει νωρίτερα από την Κομοτηνή, που τότε λεγόταν Κουμουτζινά ή Κομοτηνά στην εποχή των Βυζαντινών, και μετά έγινε Γκιουλμουτζινά στα τουρκικά. Και βεβαίως θα δείτε ότι υπάρχουν πολλά κοινά μνημεία όσον αφορά την κατασκευή πύργος ορολογιού. Θα δείτε υπάρχει και στην Κομοτηνή. Γιατί σας λέμε για την Κομοτηνή?